Σίγουρα βλέπουμε την ποιότητα αυτών των ελέγχων και των συγκεκριμένων ανθρώπων. Να καταλάβετε ότι αυτοί οι επιθεωρητές και το πώς τους αντιμετωπίζει το γερμανικό δημόσιο δεν είναι μια δίθεν ανεξάρτητη αρχή. Είναι κανονικά ένοπλοι, ανήκουν στην αστυνομία της Γερμανίας, το συγκεκριμένο σώμα που έχει επιβαρηθεί με τους ελέγχους για τις εργασιακές συνθήκες. Σε οτιδήποτε ελέγχους γίνεται με σχέδιο. Να καταλάβετε, όλο αυτό το συνεργείο αποτελούνταν πάνω από 10 άτομα μαζί με τους Έλληνες. Έγινε σχεδιασμένα. Κάνανε δηλαδή επιχειρησιακή παρέμβαση, αποκλείσαν όλους τους εξόδους των επιχειρήσεων που πήγανε, έτσι ώστε να μην ξεφύγει ούτε ένας εργαζόμενος από τον έλεγχο. Και εννοείται ότι είχε και αποτελέσματα αυτή η ελέγχη, γιατί διαπιστώθηκαν παραβάσεις. Από εκεί και πέρα όμως. Σε ποιες περιοχές γίνανε αυτοί οι έλεγχοι, σε ποιες περιοχές? Σε τουριστικές περιοχές. Της Κρήτης γενικότερα ή του Ηρακλείου? Του Ηρακλείου σε πρώτη φάση. Έγιναν λοιπόν σε. Αλλά δεν ξέρω αυτό τώρα, μην το κάνεις, γιατί δεν ξέρω αν θα πάνε και στο υπόλοιπο. Τυχαίο ήταν το. Εντάξει, υπήρξαν και μια εικόνα από καταγγελίες, αλλά από εκεί και πέρα όμως εγώ θέλω να τονίσω το πόσο εργάζονται αυτοί ή το πόσο τους υπολογίζει η κάθε κυβέρνηση στις άλλες χώρες. Παρότι εμείς οι Έλληνες επιθεωρητές έχουν το φιλότιμο, την προσπάθεια κτλ., δεν έχουν όμως την υποστήριξη από την εκάστοτε κυβέρνηση και το βλέπουμε αυτά σε όλα τα τελευταία χρόνια. Και δυστυχώς αυτό έχει ως αποτέλεσμα να καταρρέουν οι εργασιακές σχέσεις. Ναι, πραγματικά διανύουμε στο μέσο της τουριστικής περίοδου. Ήδη το σωματείο μας συμμετέχει σε ελέγχους που πραγματοποιούνται, σε επιτόπιους ελέγχους από τα αρμόδια ελεκτικά όργανα και συγκεκριμένα πριν λίγες μέρες συμμετείχα σε αυτούς τους ελέγχους με μειχτό κλιμάκιο ελεκτικών μηχανισμό, ΣΕΠΕ, ΠΕΚΑ και επίσης από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή Εργασίας. Ήταν ένα μειχτό κλιμάκιο που πραγματικά όλα αυτά που καταγγέλνουμε καταγράφτηκαν μέσα από τους ελέγχους αυτούς που έγιναν και είδαμε πραγματικά ότι πάρα πολλοί εργαζόμενοι ενώ χτυπούν κάρτα κανονικά δεν φαίνεται στο σύστημα Εργάνη. Είδαμε εργαζόμενους αποσπασμένους από άλλες χώρες να μην ασφαλίζονται στη χώρα μας. Είδαμε επίσης περιπτώσεις ανασφάλιστων εργαζομένων. Εμείς καλούμε τους εργαζόμενους όταν υπάρχουν τέτοιου είδους φαινόμενα, μη τήρηση της ψηφιακής κάρτας εργασίας, δεν πληρώνονται σωστά σύμφωνα με την τοπική συλλογική σύμβαση εργασίας, να μην τηρείται το 11ωρο ξεκούρασης, αυτά πρέπει όλα να καταγγέλλονται άμεσα στα αρμόδια ελεκτικά όργανα, να καταγγέλλονται στο σωματείο μας, ούτως ώστε να πραγματοποιούνται οι έλεγχοι αυτοί που προβλέπονται από την νομοθεσία. Εργαζόμενο και οι Γερμανοί και οι Ελβετοί που θέλουν μόνο Έλληνες ξενοδοχοϊπαλλήλους και οι Ισπανοί που θέλουν Έλληνες μαγείρους, αλλά και γενικότερα σε όλες τις Ευρωπαϊκές Ένωσεις έχουν μεταφερθεί γιατί ακόμη και απλοί εργαζόμενοι. Έχει τελειώσει η περίοδος των λεγόμενων του brain drain. Δεν βγαίνουν, φεύγουν μόνο τα μυαλά οι επιστήμονες, φεύγουν δυστυχώς και απλό εργασιακό δυναμικό και γι' αυτό μην αναρωτιόνται πολλοί γιατί δεν βρίσκουν εργατικά χέρια στην Ελλάδα. Δεν είναι γιατί οι Έλληνες είναι τεμπέληδες, είναι γιατί οι Έλληνες έχουν φύγει. Τα τελευταία μόνο χρόνια έχουν φύγει στο εξωτερικό πάνω από 600.000 Έλληνες οικονομικοί μετανάστες. Δηλαδή ασχολούμαστε για τους 9-10.000 και καλά κάνουμε οικονομικούς μετανάστες που έρχονται παράνομα που έρχονται στη χώρα μας. Από εκεί και πέρα όμως να ασχολούμαστε για τις εκατοντάδες χιλιάδες οικονομικούς μετανάστες Έλληνες που φεύγουν κάθε χρόνο για τις χώρες του εξωτερικού γιατί δεν μπορούν να έχουν αυτές τις άθλιες συνθήκες στη χώρα μας.